Γεια σας και καλώς ήρθατε στην τρίτη μέρα της 7ήμερης εκδρομής μας, τελευταία στην Πράγα. Σήμερα θα επισκεφθούμε το ζωολογικό κήπο της Πράγας, που είναι ένας από τους μεγαλύτερους, και θα κάνουμε μια μαγευτική βόλτα στον ποταμό Μολδάβα. Είστε έτοιμοι? Τρίτη μέρα και τελευταία μέρα στην Πράγα σήμερα. Λοιπόν, καλημέρα μου και πάλι εδώ με την Αναστασία στο λεωφορείο. Τώρα λοιπόν πηγαίνουμε σιγά σιγά προς το ζωολογικό κήπο. Ζωάκια. Ζωάκια, wow. Και μετά θα πάμε και στην πόλη, θα πάρουμε σουβενίρ, δεν έχουμε πάρει τίποτα μέχρι στιγμής για τους συγγενείς. Αλήθεια είναι αυτή. Και μου τελειώνουν και οι κορώνες, πρέπει να πάω να τα αλλάξω πάλι. Έχουμε φτάσει στο ζωολογικό κήπο και προσέξτε τώρα. Κανονικά είσοδος είναι 200 κορώνες, αλλά εμείς θα πούμε με 50 επειδή είναι Happy Monday. Φανταστείτε για μας, αν είναι Happy Monday, δεν τι είναι πραγματικά πάρα πολύ τύχη, θα έχει και ελέφαντες μέσα. Και μέσα στο λεωφορείο. Θα τραβάς όταν τα λέω, όχι τώρα. Δεν θα σε βγάζω όλη την ημέρα. Όχι. Πάντα κυκλοφορεί με μια κάμερα στο χέρι. Ναι, αλλιώς όμως δεν θα βγει το αποτέλεσμα. Μου τα έχει κάνει Ζέπελιν. Τι λες, κοντεύω να πετάξω. Περίμενε, πέρσι. Και πετάω ήδη. Μισό λεπτάκι. Πέρσι ήμουνα συνέχεια με ένα τηλέφωνο στο χέρι και φέτος. Και πέρσι με έχεις πρίξει. Και μετά μου λες, πού είναι εκείνο που είχαμε κάνει και δεν το είχα, γιατί δεν το τραβούσα που δεν με έχεις πρίξει. Μπορεί. Θα δούμε και πολλούς συγγενείς και του Φάνη. Το ζώο είναι αυτός. Σόπα ρε. Εσύ είσαι ο βασιλιάς των ζώων και... Με νυχτερίδες πιστεύω αυτό το πράγμα. Ήταν ελεύθερες. Έχουμε να κάνουμε μια πολύ σημαντική κατακραυγή. 2 ευρώ η είσοδος για εδώ, 26 ευρώ κάτι μπαμπούσκες μπουρδα. Λέγαμε σαν πολύ Μίτσου! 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 Το χέρι μου πιάστηκε. Ναι! Αυτό είναι πουλί! Είναι πολύ ωραία. Πραγματικά έχουμε μαγευτεί άπειρα. Να δει η κάμερα, δεν μπορώ να σκοτώσω. Δείτε. Τι κολοφαρδιά είναι αυτή που έχουμε και τα κάνουν όλα. Πάμε από εδώ έτσι, πάμε κατεβαίνουμε κάτω, σηκωνόμαστε. Σηκωνόμαστε. Ναι, και έχει τόση ώρα. Κοίτα εδώ. Κοίτα τι γίνεται. Πραγματικά είναι απίθανα και όχι μόνο σαν ζωολογικός κήπος, σαν θέα, τα πάντα είναι μαγικά. Μακάρι να μέναμε μια μέρα εδώ πέρα. Είναι πραγματικά, περνάει ο χρόνος σαν νερό. Είδα ένα μπίθωνα από μακριά. Κόντεψα να πάθω καρδιακό έμφραγμα. Πραγματικά αμέσως είναι δίπλα μου. Θα καταλάβαινες πραγματικά το σοκ. Είδες, κάτι μου είπε η Χριστίνα την πάνω στα μαλλιά. Και το είχα βάλει έτσι. Καλό. Έτσι. Τρόμαξα. Όχι, μην τρομάζεις, Κατερίνα. Όλοι είμαστε μαζί σου. Παιδιά, ξετσούμισε και αυτός εδώ μπροστά, θέλει δημοσιότητα. Ακούστε, ηρεμήστε λοιπόν. Ένας. Καταρχάς, είμαστε εδώ και 20 λεπτά. Περιμένουμε το λεωφορείο. Περιμένουμε να βγει για να επιβεβαστούμε πάνω. Τώρα τι μας φώναξαν πιο νωρίς, δεν μπορώ να καταλάβω. Παιδί μου, έκανε κι όσοι το κλείψει στην κρέη. Έπρεπε τώρα, αφού έχουμε έρθει να το βγάλει τώρα έπρεπε από εκεί. Πιο νωρίς δεν μπορούσε να το κάνει. Δράματα. Δράμα στην
Πράγα. Λοιπόν, Στο βίντεο. ναι. Μας πουλάει τρέλα ο τύπος. Τώρα κάνε βίντεο, τώρα! Είσαι και ασορτή με το λεωφορείο. Επιτέλους φτάσαμε τελικά. Άλλαξα 30 ευρώ για να τα κάνω σε σουβενίρ. Και τώρα κάτι θα πάμε να αγοράσουμε πράγματα και μετά να φάμε. Λοιπόν, έχουμε τελειώσει το μεσημεριανό. Πήγαμε έτσι μια ιταλική πιτσαρία, φανταστείτε. Για να φάμε καλά στην Πράγα πήγαμε σε ιταλικό. Εγώ έφαγα λαζάνια, ήταν πεντανόστιμα παιδιά. Πρώτη φορά έφαγα τόσο νόστιμο φαγητό. Βασικά εντάξει, έχω ξαναφάει, αλλά τέλος πάντων. Μαμά, I'm proud of you. Είμαστε στη Μολδάβα εδώ. Είμαστε πάνω στο πλοίο. Η θέα είναι υπέροχη, πραγματικά. Νομίζω το βλέπετε κι εσείς. Έλληνες, πείτε τη λέξη κλειδί. Με κρασάκι όλα. Έχει κρασί. Κρασί. Γιατί δεν πήρες? Μπεκρούδες. Γιατί δεν ήξερα τι είχε. Ήρεμα, Γουλίτσα, παρακαλώ. Λοιπόν, έχουμε τελειώσει το φαΐ και ήρθε η στιγμή να βγούμε σήμερα για την νυχτερινή μας βόλτα στην Πράγα. Είμαστε ακόμα στο ξενοδοχείο, η ώρα είναι 9:30 σχεδόν. Θα καθίσουμε μέχρι τις 11, θα πάμε σε μια μπειραρία όλοι μαζί να διασκεδάσουμε την τελευταία μας βράδυ εδώ στην Πράγα. Τυχεροί οι συγγενείς που λέτε. Πολύ τυχεροί, δείξτε εδώ. Να, για τη μαμά. Καταλάβατε, εμείς δεν πάμε με άδεια χέρια πίσω. Επιτέλους πήρα με παγωτό, βανίλια, και θα φάμε τώρα. Σιγά σιγά κλείνω το vlog για σήμερα λοιπόν. Ήταν μια εξαιρετική Πράγα. Την αγάπησα, πραγματικά τη λάτρεψα. Σας συνιστώ ανεπιφύλακτα να έρθετε. Όμως επιστρέφουμε και αύριο με vlog, γιατί από αύριο θα φύγουμε να πάμε στη Βιέννη και νομίζω ότι και στη Βιέννη θα περάσουμε εξαιρετικά το διήμερο. Αυτό λοιπόν ήταν για σήμερα. Τα λέμε αύριο. Καλό βράδυ σε όλους. Γεια σας.